Βουλγαρίδης. Το γέμισμα του Βουλγαρίδη στο πέναλτι, ο Λακίδης αποκρούει την μπάλα προσωρινά, κεφαλιά έξω από το παιδί. Βουλγαρίδης απευθείας η εκτέλεση, αναγκάζει τον πορτίφο του Λακίδη να αποκρούει την μπάλα. Βουλγαρίδης πέρασε, μάκη μπαλιά η οποία παρολίγωνε αυτό το γκολ. Βουλγαρίδης κατά μέτωπο τώρα, παλιά τρύπα στο Διαμαντή. Διαμαντή, φέτος το Διαμαντής, πλασάρει γκολ. 5-0. 5-0 Χρήστος Διαμαντής στο 83. 5-0 λοιπόν Χρήστος Διαμαντής, παλιά τρύπα του Βουλγαρίδη. Όλη η φάση του Βουλγαρίδη φυσικά νίκη ήταν τώρα. Βουλγαρίδης, παλιά τρύπα του Βουλγαρίδη στο Μεντή. Ο Μεντής είναι από τα πλάκια γυρίστηκε πάνω στο Διαμαντή, σου του Διαμαντή. 7-0. 7-0 το γκολ του Διαμαντή στο 90. Άλλη μία φάση αριστούργημα για τους μικρούς του Γαζόρου. 7-0 με το Διαμαντή λοιπόν στο 90 λεπτό. Ο Μεντής βγήκε από τα αριστερά σε παλιά τρύπα του Βουλγαρίδη. Εκπληκτική παλιά. Καταπληκτική παλιά του Βουλγαρίδη. Στην πλάτη της άμυνας, κάτι μεταβίβαση προς τον Μεντή, ο οποίος γύρισε την μπάλα στο πέναλτι το σουτ του Διαμαντή. 7-0 στο 90 λεπτό. Βουλγαρίδη στο δεύτερο δοκάρι, κεφαλιά του Κοφοκότσιου. Καρφωτή κεφαλιά από τον Κοφοκότσιο, κόρνερο την Κυρίδη. Γυρίζει την μπάλα, ο Παπαβασιλείου, πέναλτι. Πέναλτι και κόκκινη κάρτα πρέπει να είναι. Πέναλτι και θαρά είναι κόκκινη κάρτα στον Κυρίδη. 2-0. Βουλγαρίδης, 2-0. Εύστοχη εκτέλεση πέναλτι από τον Αλέξανδρο Βουλγαρίδη. 2-0 οι νεαροί του Μπράτσου παίρνουν προβάδισμα, επειδή σε Καβάλας έκασαν 3-4 κλασικές ευκαιρίες και άλλες δημιουργίες, γύρω σε 8 περίπου δημιουργίες. Η Καβάλα δεν είναι τσιτός. Πήρε την εμπάλα με Καλίδης, Βουλγαρίδης. Βουλγαρίδης εδώ πέρασε. Η προσπάθεια του Βουλγαρίδη για να βγάλει το Διαμαντή. Ο Διαμαντής μπροστά από τον εκοκύπερ. Ο Γαζόρος τίποτα τον δικανικό για τον ρέφερη. Βουλγαρίδης, δεξιά η μεταβίβαση στον Καζακίδη. Η σέντα του Καζακίδη, δεύτερο δοκάρι, κεφαλιά και πολύ μεγάλη φάση, πρώτη μεγάλη κλασική.